Πολλοί άνθρωποι έχουν θέμα να εμπιστευτούν συνεργάτες. Υπάρχει πολύ κακή φήμη, ρε φίλε, στην αγορά. Από τη μία λογικό. Ναι, εντάξει, χαλάει πολύ η πιάτσα. Και στο development και στην κατασκευή δηλαδή ουσιαστικά ηλεκτρονικών καταστημάτων και στην πρόθεση. Χαλάει πολύ η πιάτσα εύκολα και ο κόσμος δυσκολεύεται να εμπιστευτεί άλλους ανθρώπους να κάνουν αυτή τη δουλειά. Είμαι λίγο διχασμένος σε αυτό. Γιατί από τη μία ξέρω ότι υπάρχουν οι κακοί επαγγελματίες στον χώρο μας που κάνουν τη δικιά μας δουλειά. Απ' την άλλη, ο άλλος που έχει μια επιχείρηση πρέπει να μπορεί να κρίνει το συνεργάτη του. Κάπου τελειώνουν δικαιολογίες. Δηλαδή, όταν συνεργάζεσαι με κάποιον και δεν έχει να σου δείξει πετυχημένα projects, πώς περιμένεις ότι θα πετύχει το δικό σου? Δηλαδή, δες στους άλλους πελάτες τι έχει βγάλει, τι έχει παραδώσει αυτός ο άνθρωπος. Σου λέει: έχω κάνει το κοτσόβολο. Ναι. Μπες λίγο στο κοτσόβολο, το έχει κάνει αυτός. Όχι, θα δεις ότι έχει άλλη υπογραφή από κάτω. Σημαίνει ότι δεν έκανε το κοτσόβολο. Έκανε κάτι του κοτσόβολου πιο παλιά που δεν δούλευε και το πέταξαν. Και το ξαναφτιάξανε. Οπότε δεν έκανε το κοτσόβολο. Ή τουλάχιστον έχει το κοτσόβολο σήμερα. Δεν το έκανε πριν 10 χρόνια. Έχει πολλές παραμέτρες αυτό πώς μπορείς να το κρίνεις, αλλά εντάξει, δεν μπορείς να πεις όλοι είναι μπακαλιάρες και με κοροϊδεύουν. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να μπορείς να καταλάβεις. Θα σου πω και τη δικιά μου εμπειρία. Λέει, εντάξει, λέει, εγώ δεν μπορώ να εμπιστευτώ ξανά στο marketing. Όλοι μου λέτε ότι θα δώσω 1.000 ευρώ και πώς θα πάρω πίσω. Άρα εγώ δεν κάνω τίποτα. Λέει, γιατί έδωσα αυτόν και με κορόιδεψε και δεν πήρα τίποτα. Εντάξει, εσύ όμως πρέπει να δεις τη δικιά σου επιχείρηση, το δικό σου όφελος. Ποιο είναι το όφελός σου? Να πας στην επιχείρησή σου και να πεις: σταματάω να την αναπτύσσω επειδή μια συνεργασία που επέλεξα δεν πήγε σωστά. Δεν κάνω διαφήμιση επειδή ένας με πούλησε, ήταν χάλια, έκανα κακή επιλογή. Βρες τρόπο να κάνεις καλύτερη επιλογή. Πάρε in-house ομάδα, δεν ξέρω, σκέψου κάτι, αλλά η λύση δεν είναι δεν συνεργάζομαι. Εγώ είχα πολύ κακό παράδειγμα συμβούλου, συνεργάτη, φίλου, με τον οποίο συνεργάστηκα. Θυμάσαι το πρόγραμμα της ανταγωνιστικότητας που είχα κάνει τότε, της εργαλειοθήκης. Ο οποίος κάναμε την εργαλειοθήκη, το είχα βρει μόνος μου ότι μπορούσα να μπω. Τον μίλησα εγώ, τον έκανα trigger, κάναμε την αίτηση. Έκανε λάθος την αίτηση, έβαλε έτος το οποίο δεν είχα συμπληρωμένη χρήση μέσα. Κόπηκα για το πρόγραμμα και έκανε ένσταση. Και ενώ έπρεπε να την κάνει μέσα σε 10 εργάσιμες μέρες, την έκανε την 11η. Και έχασε και την ένσταση. Τι θα πάω εγώ να πω στην επιχείρηση? Δεν συνεργάζομαι ξανά με κανέναν, είτε θα το κάνω in-house, είτε δεν θα ξανακάνω ΕΣΠΑ. Τα ΕΣΠΑ είναι χάλια? Όχι, ρε φίλε, αυτό μπορεί να μου δώσουν λεφτά. Μπορεί να μου δώσουν εργαλείο ανάπτυξης, χρηματοδότησης. Εάν δεν μου έκανε ο σύμβουλος ή δεν μου έκανε η διαδικασία ή οτιδήποτε άλλο, πρέπει να βελτιώσω αυτά τα πράγματα. Και αυτό έκανα. Βρήκα άλλους συνεργάτες. Πολλές φορές πρέπει να μπορείς κάπως να το αξιολογήσεις. Δηλαδή, άμα είναι να κάνουμε μια αναλογία, θα είναι σαν να κάνεις μια σχέση στα 18, να μην πάει καλά και μετά να πεις: δεν ξανακάνω ποτέ. Θα πάω να γίνω καλόγερος, να κλειστώ στο μοναστήρι. Δεν γίνεται έτσι. Πρέπει να δεις τι έκανες λάθος για να το βελτιώσεις. Δεν μπορείς να κολλήσεις εκεί. Πρέπει να δεις πώς θα βελτιωθείς. Ωραία, έκανες μια λάθος επιλογή συνεργάτη, δεν πήγε καλά. Κάναμε ένα shop που δεν δούλευε. Ωραία, δεν θα κάνουμε shop. Όχι, πρέπει να κάνει shop. Πάνε, βρες ένα συνεργάτη και επέλεξε με καλύτερα κριτήρια. Γιατί πολλές φορές δεν αναλαμβάνουν και την ευθύνη. Επιλέγουν το συνεργάτη με βάση ποιος είναι πιο φθηνός. Και μετά λένε: δεν βγήκε καλή δουλειά. Ναι, πώς το αξιολογείς?